Η Κουρασανίτ είναι μια καινοτόμως εταιρεία παραγωγής διακοσμητικών προϊόντων για δάπεδα και τοίχους κτηρίων. Παράγει φυσικές βαφές, πατητές υδραυλικές κονίες, χυτά βοτσαλωτά, μοσαϊκά και χωμάτινα δάπεδα. Τα προϊόντα αυτά έχουν ιδιαίτερο αισθητικό αποτέλεσμα και είναι ανθεκτικά, βιώσιμα, 100% φιλικά προς το χρήστη και το περιβάλλον. Τα προϊόντα Κουρασανίτ είναι ιδανικά για ανακαινήσεις, επιτρέπουν τη διαπνοή των επιφανειών και εφαρμόζονται σε υπάρχουσες επιφάνειες ακόμα και σε υγρούς χώρους με την κατάλληλη προετοιμασία, δίνοντας έτσι ένα ιδιαίτερο αισθητικό αποτέλεσμα χωρίς αρμούς. Τα προϊόντα είναι κατάλληλα τόσο για εσωτερική όσο και για εξωτερική χρήση και εφαρμόζονται σε κάθε επιφάνεια τοίχου, δαπέδου και οροφής. Όλα τα προϊόντα Κουρασανίτ εφαρμόζονται και σε προϋπάρχουσες επιφάνειες με την κατάλληλη προετοιμασία, χωρίς να χρειαστεί να απομακρυνθούν τα πρώτερα υλικά, προστατεύοντας έτσι τη φύση από επιπλέον απόβλητα. Η εφαρμογή των προϊόντων της Κουρασανίτ είναι μια χειροποίητη εργασία που γίνεται είτε με σπάτουλα για τα κονιάματα, είτε με βούρτσα στις περιπτώσεις των φυσικών βαφών. Το τελικό αποτέλεσμα προκύπτει από μια σειρά στρώσεων, ακολουθώντας μια συγκεκριμένη διαδικασία εφαρμογής που υποδεικνύεται από την εταιρεία. Στο δάπεδο η εφαρμογή μπορεί να γίνει επάνω σε κλασική λία τσιμεντοκονία, μπετόν, σε ενδοδαπέδια θέρμανση, κόντρα πλακέ θαλάσσης, MDF, αλλά και σε υφιστάμενα δάπεδα όπως πλακάκι, μάρμαρο, μοσαϊκό, χωρίς την αφαίρεση του προϋπάρχοντος υλικού. Φυσική προϋπόθεση αποτελεί οι επιφάνειες εφαρμογής να είναι σταθερές και χωρίς ρηγματώσεις. Στον τοίχο η εφαρμογή μπορεί να γίνει πάνω σε οποιονδήποτε τύπου ψηλό σουβά, μπετόν, βαμμένη επιφάνεια, γυψοσανίδα, τσιμεντοσανίδα, κόντρα πλακιά θαλάσσης, MTF, καθώς και σε επιφάνειες που έχει εφαρμοστεί σύστημα θερμοπρόσωψης και θερμομόνωσης.